Καλημέρα, είμαι η Μαρία. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο του Ελευθέριος Βενιζέλος και σε λίγο θα αναχωρήσουμε για το όμορφο Παρίσι. Φτάσαμε στο αεροδρόμιο του Charles de Gaulle και μετά πήραμε ταξί και κατευθυνθήκαμε στο ξενοδοχείο μας, που είναι λίγα μέτρα από τα πιο γνωστά μνημεία του Παρισιού, την Αψίδα του Τριάμβου. Τη βλέπουμε πίσω μας. Είναι ένα μεγαλεπίβολο έργο, έχει 55 μέτρα ύψος. Η κατασκευή της ξεκίνησε το 1806 από τον Ναπολέοντα τον Α, που είχε πει στους στρατιώτες του ότι μετά τους πολέμους θα γυρίσετε κάτω από εδώ θριαμβευτές. Πλην όμως επειδή έχαναν οι Γάλλοι, σταμάτησε το έργο της, η κατασκευή της, και ξαναξεκίνησε το έργο του 1832 από τον Φίλιππο. Και διήρκησε 4 χρόνια, τελείωσε το 1836. Πραγματικά είναι ένα εντυπωσιακό μνημείο. Αψίδα του Τριάμβου και θα πάμε στο Τροκαντερό και στον πύργο του Άιφελ, περπατώντας. Φτάσαμε στην περιοχή Τροκαντερό και πίσω μας βλέπουμε το πιο επιβλητικό μνημείο του Παρισιού, το γνωστό πύργο του Άιφελ, που κατασκευάστηκε το 1889 από τον Γκουστάβο Άιφελ. Έχει ύψος 324 μέτρα και πάνω του υπάρχουν πάνω από 20.000 λαμπάκια που φωτίζουν για 5 λεπτά κάθε ώρα. Στο σημείο που βρισκόμαστε είναι το πιο γνωστό σημείο για να τραβήξει φωτογραφίες στη θέα. Ξεκινήσαμε τη δεύτερη μέρα μας, πάμε στη Disneyland, πήραμε το RER με ένα εισιτήριο των 5 ευρώ και που σε αφήνει ακριβώς έξω από τη Disneyland. Η διαδρομή θα είναι περίπου 1 ώρα.
Είμαστε μέσα στη Disneyland του Παρισιού. Είναι πραγματικά ένας παράδεισος γεμάτος από πάρα πολλές δραστηριότητες, τρενάκια. Είδαμε τον Goofy, τη Minnie, το Mickey, τα σπίτια τους. Γίνεται χαμός από μικρούς και μεγάλους. Είναι τεράστιο το μέρος. Εμείς είμαστε σε ένα από τα πάρκα που μια μέρα δεν ξέρω αν φτάνει να τα γυρίσουμε όλα. Μία από τις δραστηριότητες που μπορείς να επιλέξεις να κάνεις στη Disneyland
είναι να διαλέξεις το Hyperspace Mountain. Μπαίνεις μέσα, δένεσαι και εκτοξεύεσαι πραγματικά στο διάστημα. Άμα έχεις καρδιά, μην μπεις. Κάναμε και μια στάση να αγοράσουμε μακαρόν. Η Γαλλία φημίζεται για τα μακαρόν, είναι το πιο γνωστό γλυκό της. Διαλέξαμε ένα ζαχαροπλαστείο περπατώντας πάνω στη Σανζελιζέ και πήραμε ένα κουτάκι με 12 μακαρόν. 35 ευρώ κάνει, δεν τα λες και φτηνά. 3 ευρώ το μακαρόν. Ελπίζω να αξίζει η γεύση τους. Σήμερα είναι η τρίτη και τελευταία μέρα μας στο Παρίσι. Θα ξεκινήσουμε την εξερεύνηση από το πολυκατάστημα Galeries Lafayette. Είναι ένα τεράστιο πολυκατάστημα που μπορεί να βρεις ό,τι μπορείς να φανταστείς. Και οπωσδήποτε όταν έρθεις στο Παρίσι πρέπει να κάνεις μια βόλτα από εδώ. Εννοείται ότι παρόλο που είμαστε λίγες μέρες, δεν γινόταν να μην περάσουμε για να το δούμε τόσο όμορφα στολισμένο, μιας και είναι λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Θα μπούμε λίγο μέσα και μετά θα συνεχίσουμε για Μονμάρτι και θα κάνουμε μια βόλτα σε όλα τα αξιοθέατα, Παναγία των Παρισίων, Λούβρο, στην πλατεία Κονκόρντ. Δεν θα μπούμε σε κάποιο μουσείο γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο μπροστά μας. Από τη βόλτα μας μέσα στο Galeries Lafayette σταματήσαμε λίγο να πιούμε ένα καφεδάκι και να πάμε κρουασάν, να πάρουμε λίγες δυνάμεις για να συνεχίσουμε τη βόλτα στα μαγαζιά και τη μέρα μας στη Μονμάρτι και μέσα στο κέντρο του Παρισιού. Ήρθε και ο λογαριασμός μας, κανονική τιμή για Παρίσι. Πληρώσαμε για 2 καπουτσίνο, 2 φυσικούς χυμούς και 4 κρουασάν βουτύρου, 24,5. Οπότε φυσιολογική τιμή.
φύγαμε από τη Γκαλερί Λαφαγέτ με το μετρό και ήρθαμε στη Sacré-Cœur, στο λόφο της Μονμάρτης. Η Sacré-Cœur είναι μια εκκλησία αφιερωμένη στην Ιερά Καρδιά του Ιησού, στο λόφο της Μονμάρτης, ένα από τα υψηλότερα σημεία του Παρισιού. Εδώ σε αυτό το σημείο έχουμε 130 μέτρα υψόμετρο και έχει απίστευτη θέα, βλέπεις όλο το Παρίσι μπροστά σου, και η εκκλησία έχει ο τρούλος της ύψος 83 μέτρα. Πάντα εδώ ο λόφος της Μονμάρτης ήταν αφιερωμένος σε θρησκευτικές λατρείες και το 1870 αποφασίστηκε να φτιαχτεί εδώ αυτός ο ιερός ναός. Ξεκίνησε η κατασκευή του το 1875 και ολοκληρώθηκε μετά τον Α Παγκόσμιο Πόλεμο, κυρίως με δωρεές των πιστών. Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. 'Tis the season most everywhere, so come home. There's no better place, waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street, presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire, bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same, waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas Day, tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street. Το ταξίδι στο Παρίσι φτάνει στο τέλος του. Είμαστε στο αεροδρόμιο Charles de Gaulle. Η διαμονή μας ήταν μικρή, μόλις 3 μέρες, γιατί αυτή τη φορά είχαμε πάρει και τα 2 μικρά παιδάκια μας μαζί. Προσπαθήσαμε να κάνουμε όσο περισσότερα πράγματα μπορούσαμε. Πήγαμε στον ποταμό Σικουάνα, στο Τροκαντερό, στον πύργο του Άιφελ, στην αψίδα του Θριάμβου. Περάσαμε 1 μέρα στην Disneyland, που εκεί μπορείς να μείνεις και 2 και 3 μέρες για να προλάβεις να τα κάνεις όλα. Και κάναμε μια βόλτα στη Μονμάρτη και στη Sacré-Cœur και περπατήσαμε στην Παναγία των Παρισίων που ήταν υποκατασκευή λόγω της φωτιάς, και στο Λούβρο απ' έξω, και είδαμε και τα γύρω κτίρια.
Πραγματικά πριν τις γιορτές των Χριστουγέννων το Παρίσι είναι μαγευτικό, είναι απίστευτα στολισμένο και όποιος έχει είτε λίγες μέρες είτε πολλές αξίζει να έρθει μια εκδρομή. Waking up on Christmas Day.